Ταυτόχρονα ξέρω. Όχι, επειδή πρέπει να ξέρω. Ακριβώς! Για να ξέρω σταματήσεις κανείς. Μόλις τελειώσεις, πρέπει από εδώ να βγάλω στο... Γραμμή. Πριν 40 χρόνια όπως είπες ήταν χωματόλογος. Δεν διαστάβω να τα κάνετε. Τι 40, είναι 40, δεν μπορεί, τέλος πάντων. Μάγκη, κλείστηκα να φύγει τώρα. Α, το κλείνουν, ναι. Καλά, είσαι για φωτογραφία, έχεις βγάλει εσύ ένα 2 λίτρα πράγματα. Βασίλη, να ποζάρω δίπλα. Άμε. Μου πάει. Είναι η ένατη εκδρομή του κλαμπ. Τι ένα. Ένατη εκδρομή λοιπόν του κλαμπ στον Άγιο Ιωάννη το Ρώσο, Εύβοια, 20 Μαΐου 2012. Πανέμορφη μέρα, μέσα στα πλατάνια. Ωραία είναι για φωτογραφία. Ο admin μας εδώ, βγάζει και αυτές τις φωτογραφίες του. Ένα πανέμορφο κατακόκκινο εξάρι. Η κούκλα του Τζίο. Ο Αλέξης MPS. Ξέντος Σίμος. Και άλλο ένα πανέμορφο ασημί εξάρι, υπέροχες ζάντες, αεροτομή, spoiler, ανθρακονημάτινο καπό. Πολύ όμορφα, έτσι. Ναι, πανέμορφα. Α, τέλεια. Ειδικά εκεί πέρα κάτω. Μαγευτικά, ναι. Τι έγινε, παιδιά, έχουμε ένα ψηλά. Αυτή μπορεί να τη στείλουμε σε αυτή τη διαφήμιση για την εθνική. Να είμαστε καλά και να μπορούμε να κάνουμε τέτοιες αποδράσεις. Το εξάρι το κόκκινο πανέμορφο, Αυτό έκανε ο άνθρωπος. Πολύ ωραία. Μαρίνα! Μπράβο για την επιλογή που έκανε. 1-2 χρόνια διαφορά. Έλα, Μαρίνα.